Σας έχω μια έκπληξη. Το νέο μου κουνέλι, να το λένε Μπούμπι. Δείτε το, δεν είναι όμορφος? Το νέο μου κουνέλι είναι αυτό. Το προηγούμενο, γιατί έχει πεθάνει από την βροχή, είναι το νέο μου κουνέλι. Αν θέλετε τρομακτικές ιστορίες, για να σας πω την ιστορία του προηγούμενου μου κουνελιού, like, subscribe. Αν το βίντεο αυτό φτάσει 3 like, θα έχει και part 2 με το κουνέλι που κάνουμε, που το κρατάω στα χέρια μου. Αυτά. Πες γεια. Δεν μιλάς, Μπράβο. Είναι λίγο ντροπαλούλης. Bye. Γεια και αυτές, γεια. 3 like, αλλιώς δεν θα το ξαναδείτε ποτέ. Αυτό εδώ το αριστούργημα. Και πόσο του βάζετε από το 1 μέχρι το 10 σε αυτό το κουνέλι, πείτε κάτω στα σχόλια. Μπαμ.